Και πάμε να ξεκινήσουμε με το απόλυτο street food της Ανατολής. Θα φτιάξουμε λαχματζούν. Μία πιτούλα με κιμά και τυρί από πάνω που θα σας εξηγήσω την ιστορία της καθώς τη φτιάχνω. Πάμε να δούμε τα υλικά μας και ξεκινάμε κατευθείαν. Για το εύκολο λαχματζούν θα χρειαστούμε ένα κρεμμύδι, 2 σκελίδες σκόρδο, 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, 500 γραμμάρια κιμά αρνίσιο, ένα κουταλάκι του γλυκού κίμινο σε σπόρους, ένα κουταλάκι του γλυκού πάπρικα καπνιστή, μισό κουταλάκι του γλυκού μπούκοβο, 1 κουταλιά της σούπας γεμάτη πελτέ ντομάτας, 400 γραμμάρια ντομάτα κονκασέ, 1 κουταλιά της σούπας δενδρολίβανο, 340 γραμμάρια πίτες χορταρικών σφαντές αρτόπουλος, 100 γραμμάρια γραβιέρα τριμμένη, αλάτι και πιπέρι. Για το σερβίρισμα, γιαούρτι, πάπρικα καπνιστή και μαϊντανό. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Ξεκινάω με μια τηγανάρα πάνω στη φωτιά και πάω να φέρω το κιμά μου. Λοιπόν, να σας πω ότι λαχματζούν μπορείτε να φτιάξετε με οποιοδήποτε κιμά θέλετε. Αρνί, μοσχάρι, χοιρινό, κοτόπουλο, ό,τι σας αρέσει. Εγώ θα πάω λίγο παραδοσιακά, θα φτιάξω με αρνί τη συνταγή αυτή, αλλά εννοείται μπορείτε να κάνετε τη συνταγή με ό,τι κιμά θέλετε. Κανονικά το λαχματζούν στα αραβικά λέγεται lamb by ajin. Θεωρείται παραδοσιακό φαγητό της Τουρκίας. Αυτό που σημαίνει είναι ζύμη με κρέας. Τόση ώρα μιλάω γιατί περιμένω να κάψω το τηγάνι μου, το καταλαβαίνετε. Λοιπόν, θα φορέσω γάντια και το πρώτο πράγμα που θα κάνω είναι να σοτάρω ωραία το κιμά μου. Βασικά έχω την τηγανάρα μου. Η αλήθεια είναι και να μην σοτάρω τον κιμά μου, να βάλω πρώτο κρεμμύδι, μια χαρά θα δουλέψει. Ναι, γιατί καίει πολύ. Στην περίπτωση όμως που δεν καίει πολύ το μάτι σας ή δεν έχετε έτσι αντικολλητικό μεγάλο τηγάνι, τηγανάρα, τότε πρώτα θα σοτάρετε τον κιμά, θα το βγάλετε έξω και μετά θα βάλετε κρεμμύδι σκόρδο. Εγώ θα πάω full on από την αρχή όλα μέσα. Είμαι σίγουρος πως θα πετύχουνε. Οπότε θέλω ξύλο κοπής, κρεμμύδι σκόρδο. Και εννοείται πως αυτά τα υλικά που ρίχνω κρεμμύδι σκόρδο είναι προαιρετικά. Μπορείτε να κάνετε μόνο με κιμά. Αν πάρετε αρνίσιο κιμά, είναι τόσο πλούσιο σε γεύση που πραγματικά ίσως και να μην χρειαστεί να βάλετε τίποτα άλλο. Αν πάρετε κιμά κοτόπουλο ή γαλοπούλας, καταλαβαίνετε ότι πρέπει να προσθέσουμε γεύση. Έτσι δεν είναι? Ο κιμάς, ο αρνίσιος είναι ο καλύτερος κιμάς που μπορούμε να αγοράσουμε. Το ξαναλέω. Μπελέση, το έχεις καταλάβει αυτό? Έχεις πάρει ποτέ αρνίσιο κιμά? Την αλήθεια. Όχι, αλλά θέλω να το δοκιμάσω. Αλήθεια σου λέω, άμα φτιάξεις μπέργκερ με αρνίσιο κιμά, θα κατέβει το σαγόνι 4 step κάτω. Θα μείνεις έτσι. Έχει όμως λιπαρά. Αρκετά, Γι' αυτό σου λέω να φτιάξεις μπέργκερ, γιατί καθώς το ψήνεις τι θα κάνουν τα λιπαρά? Θα εξαφανιστούν. Και τι θα μείνει το μπιφτέκι? Ζουμερό. Λοιπόν, θα προσθέσω λίγο λάδι, γιατί άμα βάλω πολύ θα βγάλει και ο κιμάς, επειδή ο αρνίσκος έχει λιπαρά και θα γίνει ένας μικρός χαμός. Ρίχνω κρεμμύδι σκόρδο, εδώ. Κάνω ένα γρήγορο σοτάρισμα. Τι ωραία που μυρίζει, ρε φίλε. Το κρεμμύδι και το σκόρδο μαζί με το ελαιόλαδο. Και θα σπάσω μέσα το κιμά μου, εδώ. Στο λαχματζούν μου αρέσει να έχω μεγάλα κομμάτια. Δεν μου αρέσει να το λιώνω τελείως το κιμά. Οπότε θα συμβουλεύω να κάνετε το ίδιο. Θέλουμε έτσι μεγαλύτερα κομμάτια. Βλέπετε το σπάμε το χέρι μου, εδώ το κιμά. Και θα αρχίσουμε να σοτάρουμε πολύ ωραία. Λοιπόν, ποιο χαρακτηριστικό μυρωδικό έχει το λαχματζούν? Θα μου πεις, φίλε Διονύση. Καυτερό. Λοιπόν, είναι καυτερό. Στις περισσότερες περιπτώσεις βάζουν τσιμένι. Είναι το χαρακτηριστικό μυρωδικό που έχει ο παστούρμας και το σουτζούκι, αυτό το μυρωδικό. Επειδή είναι δύσκολο να βρείτε, εγώ να σας πω ότι σίγουρα θα βρείτε 100% κίμινο. Το κίμινο είναι ένα συστατικό που μας αρέσει. Θα ρίξω στους σπόρους, γιατί θέλω το crunchy effect του κίμινου στους σπόρους. Άμα δεν έχετε στους σπόρους και έχετε σε σκόνη, δουλεύει μια χαρά και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Θα βάλω λίγο πάπρικα καπνιστή. Πω, Παναγία μου. Εδώ. Και βέβαια, όπως είπε και ο φίλος μου Μπελέσης, το χαρακτηριστικό είναι το καυτερό. Όπως θα βάλω και λίγο μπούκοβο. Και ήδη έχει αρχίσει να γίνεται ένας μικρός χαμός στο τηγάνι. Καταλαβαίνετε ότι αυτό με το που ψηθεί θες να το φας έτσι όπως είναι σκέτο. Πόσο μάλλον το βάλουμε πάνω σε πίτα με τυρί. Παναγία μου. Τι πρέπει να ρίξω εδώ πέρα, Μπελέση? Αλάτι, ζεράκι. Αλάτι. Βλέπετε το αλάτι, εγώ δεν το λυπάμαι. Ρίχνω αλάτι. Και ένα λόγος και το αλάτι που χρησιμοποιούμε. Να σας πω, επειδή μερικές φορές λίγο μπερδεύεστε. Το δικό μου το αλάτι είναι χοντρό, θαλασσινό. Δεν είναι τόσο αλμυρό όσο το αλάτι που παίρνετε στη συσκευασία σε σκόνη. Οπότε και τα αλάτια έχουν διαφορετικό βαθμό αλμυρότητας, να το πω έτσι. Γι' αυτό το λόγο βλέπετε ότι βάζω αρκετό, αλλά ουσιαστικά βάζω όσο πρέπει. Δεν είναι πάρα πολύ. Τώρα, να κάνω ένα μικρό ανακάτεμα, να δω τι έχω κάνει. Έχουν αρχίσει και τα μπαχαρικά μου. Πω, Παναγία μου, κοίτα εδώ καραμέλωμα. Είναι η φάση τρελή. Χάηκα από τον μπούκοβο τώρα, τα μάτια μου όλα τσούξανε μια χαρά. Λοιπόν, τέλεια. Καταπληκτικά. Και πάμε να προσθέσουμε τα υπόλοιπα υλικά μέσα. Θέλω μπελτέ ντομάτας. Θα βάλω πολύ λίγο. Άκου.
Άμα βάλω πολύ πελτέ, θα βγει πιο συμπαγής η σάλτσα μου με τον κιμά. Άμα βάλω λίγο πελτέ, θα φαίνονται πιο πολύ τα κομμάτια κρέατος. Αυτό θέλουμε. Αυτό θέλουμε. Εντάξει. Τότε θα ρίξω μία κουταλίτσα μικρή. Εντάξει. Λοιπόν, ανακατεύω το πελτέ μου, θα ρίξω μέσα και την ντοματούλα μου εδώ. Μία συσκευασία ντομάτα κουκασέ. Και όπως βλέπετε δεν προσθέτω καθόλου υγρασία. Δεν υπάρχει λόγος να προσθέσω υγρασία γιατί θα παρατείνω το βρασμό του κιμά μου. Ήδη είναι ψημένος. Και καθώς ρίξουμε και την ντομάτα, κάνει τους υδρατμούς, ουσιαστικά το φαγητό μας θα είναι έτοιμο σε 2 με 3 λεπτάκια. Τώρα, να πάμε να ρίξουμε και λίγα μυρωδικά μέσα που μου αρέσουν πάρα πολύ. Επειδή βάζω αρνίσιο κιμά, το μυρωδικό που θα ρίξω είναι ο κύριος δενδρολιβανίας. Μου αρέσει πάρα πολύ το δενδρολίβανο μαζί με το αρνί, αλλά σε περίπτωση που βάλετε άλλο κιμά, όπως είναι γαλοπούλα, κοτόπουλο, βάζουμε θυμαράκι, εστραγκόν. Σε περίπτωση που βάλουμε χοιρινό, βάζουμε φασκόμηλο. Σε περίπτωση που βάζουμε μίξ από όλα αυτά, βάζουμε ό,τι μυρωδικά μας αρέσουν. Γενικά τα μυρωδικά είναι κάτι που θέλουμε σε αυτή τη συνταγή. Αν και παραδοσιακά δεν βάζουν ούτε δενδρολίβανο ούτε τίποτα από αυτά στην Τουρκία. Σκέτο κιμά βάζουν με λίγο τσιμένι ή λίγο κίμινο και άντε γεια σας. Εμείς είμαστε λίγο πιο έτσι, παραδοσιακοί Έλληνες και θέλουμε να το κάνουμε σωστά. Λοιπόν, θα πάρει περίπου 2-3 λεπτάκια να γίνει η σάλτσα μου. Θέλω να ξαφνιστούν τελείως τα ζουμιά. Δεν θέλω ζουμιά, γιατί άμα έχει ζουμιά θα πάνε πάνω στην πίτα μου, θα μαλακώσει η πίτα και δεν θα γίνει τραγανή. Τα λαχματζούν είναι σαν ανατολίτικες πίτσες, θα το πούμε. Οπότε θέλουμε η γέμισή μας να είναι αρκετά στεγνή. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα ήρθε η ώρα να φτιάξουμε τα λαχματζού μας. Και γιατί να φτιάξουμε πίτες δικές μας, όταν μπορούμε να πάρουμε έτοιμες πίτες, πεντανόστιμες, με πάρα πολλά χορταρικά. Θα χρησιμοποιήσουμε πίτες χορταρικών σφαντές Αρτόπουλος. Μια παραδοσιακή λεπτοζυμωμένη πίτα με σπανάκι, φρέσκο κρεμμυδάκι και άνηθο. Είναι ό,τι πιο γευστικό σε πίτα έχετε δοκιμάσει στη ζωή σας. Σας το υπόσχομαι. Το κακό με αυτές τις πίτες είναι ότι άμα τις ανοίξεις και δοκιμάσεις μία, δεν θα μείνει καμία για να κάνεις λαχματζούν. Θες να δοκιμάσεις? Δοκίμασε. Και πες. Ρε φίλε, είναι φανταστικό έτσι. Είναι σαν σπανακόπιτα. Δεν υπάρχει. Είναι καταπληκτικό. Είναι συγκλονιστικό. Λοιπόν, αυτή είναι η δουλειά μου. Θα πάρω ένα ταψάκι και δεν θα ψήσω όλες τις πίτες μαζί. Θα τις ψήνω 2-2. Γιατί θέλω υψηλή θερμοκρασία. Παραδοσιακά αυτές τις πίτες φτιάχνονται έτσι σε πολύ δυνατό φούρνο, 300 βαθμούς, 250 βαθμούς. Θέλουμε ο κιμάς να δέσει μαζί με την πιτούλα μας, από πάνω να λιώσει το τυρί και να πάρει ωραίο χρώμα. Το έχουμε? Το έχουμε. Για να δούμε. Είναι έτοιμη η γέμισή μας. Πω, Παναγία. Λοιπόν, και η γέμιση, κυρίες και κύριοι, είναι έτοιμη. Πόση ώρα μας πήρε? 3 λεπτά. Δεν είναι φανταστική συνταγή. Μερικές φορές, και εγώ παραγγέλνω απ' έξω, η αλήθεια είναι. Παραγγέλνω αρκετά, δεν το κρύβω, δεν θα πω ψέματα. Παραγγέλνω, όλοι παραγγέλνουμε. Αλλά μερικές φορές υπάρχουν πιο γρήγορες συνταγές που μπορούμε να κάνουμε στο σπίτι και πιο γευστικές από οτιδήποτε υπάρχει στο εμπόριο. Δηλαδή, με leftover που θα μπορούσαμε να έχουμε στο σπίτι, γιατί όντως πραγματικά με leftover μπορούμε να το κάνουμε, ή με λίγο κιμά, θα φτιάξετε το απόλυτο street food που θα ευχαριστηθείτε όλοι μα όλοι στο σπίτι. Σκεφτείτε να έχετε έναν αγώνα, σκεφτείτε να βλέπετε μία ταινία και να θέλετε να φάτε μία πίτσα. Τι πιο ωραίο από να κάνεις τις πιτούλες σου κατευθείαν, έτσι όπως είναι, εδώ, με όλα αυτά τα καλούδια, γιατί καταλαβαίνετε ότι η γέμιση είναι πάρα πολύ ποιοτική και θα σας πω ότι είναι και πιο healthy από οτιδήποτε άλλο κυκλοφορεί. Γιατί έχουμε μία πίτα που είναι καλός υδατάνθρακας, μαζί με τα χορταρικά και το σπανάκι. Από πάνω έχουμε μία άριστη πρωτεΐνη που είναι το αρνί μας και θα ρίξουμε και λίγο τυράκι. Ένας διατροφολόγος θα σας πει ότι αναλογικά με μία πίτσα αυτή είναι πολύ καλύτερη επιλογή. Εντάξει, φίλε Μπελέση, γιατί έχουμε πρωτεΐνη, έχουμε παραπάνω πρωτεΐνη. Και βέβαια το ρυθμίζουμε εμείς. Θα ρίξω λίγο τυράκι από πάνω, δεν χρειάζεται να βάλετε πολύ. Εδώ. Και δεν χρειάζεται να το παρακάνουμε και με το κρέας. Δεν χρειάζεται να απλώσουμε πάρα πολύ κρέας. Και ψήνω στους 220, όπως σας είπα, 5 με 10 λεπτά και ένα λόγος πόση ώρα θα πάρουν, να πάρουν ωραίο χρώμα και ουσιαστικά να δέσει η πιτούλα. Μόλις είναι έτοιμες, θα σερβίρουμε με λίγο μαϊντανό και αυτό είναι όλο. Λέγεται πως το λαχματζούν είναι μια πίτα που επινόησαν οι Βεδουίνοι για να διατηρήσουν το κρέας για μεγάλο χρονικό διάστημα στα μακρινά ταξίδια στους δρόμους των καραβανιών. Από εκεί κάθε πόλη έφτιαξε τα δικά της με τις τουρκικές Ούρφα και Γκαζιαντέπ να κρατούν τα σκύπτρα του καλύτερου λαχματζούν της Ανατολής. Και ήρθε η ώρα του σερβιρίσματος. Κοιτάξτε εδώ, τα λαχματζούν είναι έτοιμα, σεξι και περιμένουν να πέσει πάνω τους παγωμένο, ωραίο, στραγγιστό γιαουρτάκι. Μπελές, τώρα θα γίνει εδώ πέρα μακελιό.
Θα ρίξω μικρά drops εδώ και εδώ. Πω, Παναγία μου. Θέλουμε λίγο γιαουρτάκι για να σβήσει έτσι το ότι είναι καυτερά, το καταλαβαίνετε. Λοιπόν, λίγο πάπρικα. Καπνιστή, ωραία. Εδώ. Και βέβαια, μπόλικο μαϊντανό. Σε μια άλλη εκδοχή μπορείτε να βάλετε και κόγιανδρο. Αλλά... Μελέση, περιμένω να ακούσω κάτι. Αν δεν δοκιμάσω, φίλε, δεν μπορώ να σου πω τίποτα. Τι εννοείς? Φαίνεται ωραίο. Δεν φαίνεται ωραίο. Είναι καταπληκτικό. Λοιπόν, να τυλίξω. Κοίτα εδώ πώς τρώγεται το σωστό το λαχματζούν. Εδώ. Και εκεί πέρα που λες ότι στη ζωή μου τα έχω δοκιμάσει όλα, ξαφνικά έρχεται αυτό εδώ. Και λες ότι δεν έχω δοκιμάσει ακόμα τίποτα. Συνεχίζω. Για το εύκολο λαχματζούν, σε τηγάνι σε δυνατή φωτιά με ελαιόλαδο, βάζουμε το κρεμμύδι και τα σκόρδα ψιλοκομμένα και σοτάρουμε. Προσθέτουμε τον κιμά, σοτάρουμε, ρίχνουμε το κίμινο, την πάπρικα, το μπούκοβο, αλάτι, πιπέρι και ανακατεύουμε. Βάζουμε τον πελτέ, σοτάρουμε, προσθέτουμε την ντομάτα, το δενδρολίβανο, ανακατεύουμε και ψήνουμε σε μέτρια φωτιά. Απλώνουμε τις πίτες σε ένα ταψί με λαδόκολλα, μοιράζουμε τη γέμιση, τη γραβιέρα και ψήνουμε μέχρι να λιώσει το τυρί και να πάρουν χρώμα. Αφαιρούμε και σερβίρουμε με γιαούρτι, πάπρικα και μαϊντανό.